Αναρτήθηκαν ως γνωστόν στις 29 Αυγούστου στο TaxisNet τα νέα καθοριστικά του έμφυα για το 2016 και θα πρέπει να πληρωθούν είτε εφάπαξ έως 30 Σεπτεμβρίου είτε σε 5 μηνιαίες δόσεις με την πρώτη έως τις 30 Σεπτεμβρίου του 2016 και την τελευταία, την πέμπτη δόση δηλαδή, μέχρι τις 31 Ιανουαρίου του 2017. Σύμφωνα με το Υπουργείο Οικονομικών, το 65% των πολιτών πληρώνει ίδιο ή και λιγότερο έμφυα, το 24% επιβαρύνεται με το ποσό του 1 λεπτού έως και 10 ευρώ, το 10% καλύτερα να πληρώσει ποσό πάνω από 10 ευρώ και εξ αυτών μόλις το 4% επιβαρύνεται με ποσό πάνω από 50 ευρώ. Τέλος, το 0,3% καλύτερα να πληρώσει ποσό μεγαλύτερο από 1.000 ευρώ. Εν τω μεταξύ, στην περιοχή μας, όπως μας ενημερώνει ο φοροτεχνικός κ. Χατζηνικολάου, διπλάσιες είναι σχεδόν σε πολλές περιπτώσεις οι αυξήσεις του ποσού για ξενοδοχειακά καταλήμματα. Σε παγίδα, εν τω μεταξύ, εκατοντάδες χιλιάδες φορολογούμενοι που δικαιούνται επιστροφές φόρων εισοδήματος με βάση τα καθαριστικά των φετινών φορολογικών τους δηλώσεων, οι οποίοι δεν είχαν καμιά οφειλή προς το δημόσιο μέχρι να εκδοθούν τα καθαριστικά του έμφυα. Εξελίσσεται ισχύουσα από το 2011 διάταξη της φορολογικής νομοθεσίας με την οποία προβλέπεται συμψηφισμός απαιτήσεων από τις ΔΟΗ με χρέη προς αυτές. Ρωτώντας τον κύριο Χατζηνικολάου τι θα γίνει σε αυτές τις περιπτώσεις, εμέσως πλην σαφώς μας είπε ότι θα πρέπει να περιμένουν να μην πληρώσουν την πρώτη δόση, ούτως ώστε να αρχίσει να συμψηφίζεται η οφειλή που έχει το δημόσιο προς αυτούς με την οφειλή που υπάρχει με τον έμφυα. Έρχονται τα καθαριστικά του έμφυα. Εντάξει, ο κόσμος δείχνει ενδιαφέρον να τα χτυπώσουμε και να πληροφορηθεί σε πρώτη φάση το ποσό που πρέπει να πληρώσει. Η προθεσμία της πληρωμής της πρώτης δόσης είναι 30 Σεπτεμβρίου. Μέχρι στιγμής τα περισσότερα καθαριστικά δεν έχουν μεγάλες αποκλίσεις σε σχέση με πέρυσι, εκτός από αυτά που αφορούν τη μεγάλη ακίνητη περιουσία, ειδικά στη ξενοδοχεία. Δηλαδή, αποκλίσεις προς τα πάνω ή προς τα κάτω? Στα ξενοδοχεία προς τα πάνω. Έχει επιβληθεί συμπληρωματικός φόρος, ο οποίος δεν έχει επιβληθεί πέρυσι, και αυξάνουν από 50% μέχρι και 100% το φόρο. Στους ιδιώτες, μέχρι στιγμής, από αυτά που έχουμε δει, δεν υπάρχουν πολλές αποκλίσεις και σε πολλές περιπτώσεις μάλιστα είναι προς τα κάτω. Τα συμπληρωματικά σε σχέση με το ε9 και τα λοιπά, όλες αυτές οι... Ναι, εντάξει. Που ίσως εντοπίστηκαν... Μπορεί να υπάρχουν κάποια λάθη, γιατί βασίζονται πάνω στο δεδομένο του ε9. Εάν εντοπιστούν αυτά τα λάθη, πρέπει να γίνει η τροφοδοτική δήλωση του ε9, να υποβληθεί και θα γίνει νέα καθάριση του έμφυα. Υπάρχουν πολίτες οι οποίοι χρειάζεται να κάνουν αυτή τη διαδικασία, δηλαδή έχουν απόβληση σε σχέση με το ε9 και το... Ναι, υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που αφορούν, ας πούμε, άτομα που ανοίγουν στις ευπαθείς ομάδες, άνεργοι και ακίνητα τα οποία δεν είχαν δηλωθεί προφανώς ως ιδιοχρησιμοποιούμενα. Όταν εντοπίζονται τέτοιες περιπτώσεις, πρέπει να γίνονται τροφοδοτικές. Σε αυτή την. Από τώρα, νομίζω πληρώνουν τον έμφυα και ένα ακίνητο το οποίο δεν αξιοποιείται, έτσι δεν είναι? Ναι. Σε όλα τα ακίνητα. Απλά τα ακίνητα τα οποία είναι μη τελή ή δεν έχουν ηλεκτροδοτηθεί, έχουν μία έκπτωση 60%. 60% είναι αρκετά μεγάλη, έτσι δεν είναι? Ωστόσο, υπήρχε μία δέσμευση για συμψηφισμό της επιστροφής φόρου που δικαιούνται αρκετοί πολίτες στην προκειμένη περίπτωση με τον έμφυα. Αυτό, από ό,τι ακούσαμε, δεν θα ισχύσει, έτσι δεν είναι? Όχι, ισχύει για αυτούς που έχουν να παίρνουν επιστροφή του φόρου εισοδήματος και δεν έχει γίνει ακόμα επιστροφή. Έχει βεβαιωθεί όμως, έτσι. Άρα δεν έχει αφαιρεθεί από το κόστος του έμφυα η επιστροφή φόρου. Δεν έχει γίνει δηλαδή ο συμψηφισμός. Εάν δεν πληρωθεί ο φόρος αυτός μέχρι 31 του που λήγει η πρώτη δόση, θα γίνει ο συμψηφισμός με τον έμφυα
Και αν υπάρχει πιστωτικό υπόλοιπο για επιστροφή, θα επιστροφεί. Άρα, δηλαδή, ίσως δεν θα πρέπει να πληρώσει δηλαδή, κάποιος την πρώτη δόση για να γίνει ο ψηφισμός. Εάν οφείλει, ναι, μπορεί να περιμένει για να γίνει ο ψηφισμός. Αυτό όμως δεν αποκλείει το γεγονός να επιβληθεί κάποιο πρόστιμο για καθυστέρηση κτλ. Υπάρχει, έχει ξεκαθαριστεί αυτό το τοπίο, γιατί τελικά οι πολίτες βρίσκονται προεκπλήξεων πολύ συχνά. Δηλαδή, που είναι ένα. Που έχουν επιστροφή φόρου, δεν έχουν κάποια εκπρόθεσμη οφειλία. Ο εκπρόθεσμος έμφυα θα ισχύει από 39 και μετά. Οπότε μέχρι 39 να γίνει αυτός ο συσπρισμός και να προχωρήσουν μετά στην ολόκληρη υπόλοιπη. Ναι. Τώρα, σε ό,τι αφορά τους φορολογικούς ελέγχους, μάθαμε ότι γίνονται και κυρίως σε τουριστικές επιχειρήσεις από την ΣΔΟΕ κτλ. Ποια είναι η εικόνα που έχετε εσείς ως σύλλογος? Μέχρι στιγμής οι έλεγχοι γίνονται περισσότερο σε τουριστικά καταλήματα και επιχειρήσεις εστίασης. Οι έλεγχοι γίνονται ως προς τη μη έκδοση των παραστατικών αποδείξεων. Ευτυχώς είναι πιο ήπιοι σε σχέση με άλλες χρονιές, ως προς το ότι δεν μας ενοχλούν εμάς τους λογιστές. Να τους πάμε τα βιβλία, να τους δείξουμε τις δηλώσεις των εισοδημάτων ΦΠΑ, παρακρατούμενων φόρων κλπ. Οπότε ο έλεγχος πρώτη φάση περιορίζεται στη μία έκδοση αποδείξεων. Από εκεί πέρα, αν διαπιστωθούν παραβάσεις, μας καλούν να τους προσκομίσουμε όλα τα σχετικά βιβλία και στοιχεία. Στην περίπτωση που πληρωθεί παράβαση, σας απασχολούν. Τι γίνεται με τους ελέγχους που γίνονται για χρηματοδοτούμενα έργα, όπως ήταν του ΕΣΠΑ, σε τουριστικές επενδύσεις? Εκεί υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα, μιας και δεν έχουν πληρωθεί και ελέγχονται κάποιοι για επενδύσεις χρόνων πριν. Και φυσικά υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα σε αυτή την περίπτωση. Το καταγγέλθηκε δηλαδή και από το σύλλογο σας αυτό. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει αυτό που λέτε μια καταγγελία. Απλά το Υπουργείο έχει αναθέσει στην υπηρεσία του ΣΔΟΕ να ελέγξει τις επιχειρήσεις οι οποίες έχουν χρηματοδοτηθεί μέσω των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ. Γίνονται αυτοί οι ελέγχοι εδώ στην περιοχή μας? Υπόθηκε ότι έχουν ελεγχθεί ήδη 14 καταλήμματα για την. Δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω πόσα καταλήμματα έχουν γίνει. Έχει έρθει όμως συνεργείο του ΣΔΟΕ και έχουν ελέγξει αρκετές επιχειρήσεις. Τώρα, πώς διεκπεραιώνονται όλες αυτές οι διαδικασίες με υποστελεχωμένη, αν θέλετε, την ΔΟΗ της Κόκκινης Χατζηνικολάου? Αυτές οι υπηρεσίες σχετικά με τον έλεγχο των επενδύσεων και τέτοια γίνονται από την Αθήνα. Όχι, μιλώ για την καθημερινότητα. Καθημερινότητα, εντάξει, αντιμετωπίζουμε κάποια προβλήματα σχετικά. Τα περισσότερα προβλήματα, δηλαδή, είναι με τις επιστροφές του ΦΠΑ, με κάποιους ψηφισμούς που χρειάζεται η παρέμβαση της ΔΟΗ. Αλλά κατά ένα μεγάλο μέρος έχουν αυτοματοποιηθεί οι υπηρεσίες ως προς τις υποβολές των δηλώσεων, οπότε εκεί δεν έχουμε προβλήματα.